Γεια σας. Το όνομά μου είναι Κατσάρας Κώστας και είμαι αρχιτέκτονας υπεύθυνος αρχιτεκτονικής σχεδίασης στην εταιρεία CAD Lab. Η εταιρεία CAD Lab είναι επίσημος συνεργάτης της Autodesk. Είμαι επίσης Autodesk Certified Instructor και θα προσπαθήσω μέσα από tutorial να σας δείξω κάποια από τα χαρακτηριστικά των προγραμμάτων. Στο σημερινό tutorial θα δημιουργήσουμε ένα δυναμικό block πόρτας. Θα σχεδιάσουμε πρώτα την πόρτα μας, έστω 2,5 πόντους, 5, 2,5, 10 και αυτή είναι η κάσα λοιπόν, βοηθητική γραμμή και κάνω mirror το σχέδιο της κάσας από αυτή την πλευρά. Δημιουργώ το φύλλο της πόρτας. Να το. Και δημιουργώ και ένα arc για να δείξω την κατεύθυνση του φύλλου της πόρτας. Ας βάλουμε λοιπόν dust 2 και ορίστε. Αυτή είναι η πόρτα μας λοιπόν. Αυτή τη βοηθητική δεν τη χρειάζομαι πλέον. Δημιουργώ το block, ας το ονομάσουμε Dynamic Door. Διαλέγω τα αντικείμενα. Πολύ ωραία. Pick point εδώ. Okay. Αυτό είναι ένα απλό μπλοκάκι πλέον. Σιγά σιγά λοιπόν θα του βάλουμε dynamic δυνατότητες. Πώς? Δεξί κλικ αφού διαλέξω το block editor. Εδώ είναι ο block editor λοιπόν. Τα εργαλεία τα οποία θα χρειαστούμε για να βάλουμε τις δυνατότητες της dynamic βρίσκονται στο tool palette το οποίο έχει ανοίξει. Έχουμε parameters και actions. Αυτά είναι αυτά που χρειαζόμαστε. Θα ξεκινήσουμε από το πρώτο parameter που είναι να αλλάζω τις διαστάσεις της πόρτας. Θα βάλουμε λοιπόν μία διάσταση η οποία είναι αυτή. Τι κάνει λοιπόν αυτή η διάσταση? Αυτή η διάσταση μας επιτρέπει να κάνουμε stretch την πόρτα προς τα δεξιά. Οπότε stretch σαν action, διαλέγω τη διάσταση, μου δείχνει από ποια πλευρά θέλω να κάνω stretch, κάνω κλικ και στη συνέχεια δείχνω με ένα παράθυρο ποια είναι τα περιεχόμενα του stretch και θα του πω ότι αυτό το αντικείμενο θέλω να κάνω stretch και προφανώς προς αυτή την κατεύθυνση. Αν θέλω να τεστάρω τώρα το block, μπορώ να κάνω test block. Και βλέπω ότι αυτό που ήθελα λειτουργεί. Close test block. Επιστρέφω. Θέλω ταυτόχρονα με αυτό το stretch, προς την κατεύθυνση προς τα δεξιά, να κάνω ένα stretch του φύλλου της πόρτας προς την επάνω πλευρά. Οπότε διαλέγω εδώ και διαλέγω μόνο το φύλλο της πόρτας. Θα δούμε ότι αυτό δεν λειτουργεί τώρα σωστά. Αν κάνω test block λοιπόν και αρχίσω να στρετσάρω την πόρτα, θα δω ότι μεταφέρεται προς το δεξί μέρος. Close test block. Αυτό είναι το stretch το οποίο δημιουργήσαμε πριν. Ctrl 1, ανοίγω τα properties αυτού του stretch. Τι πρέπει να αλλάξω? Πρέπει να αλλάξω το angle offset. Αυτή τη στιγμή είναι στο 0, συνεπώς η κίνηση του stretch γίνεται στις 0 μοίρες. Θα του πω ότι θέλω
να περιοριστεί στις 90. Test block. Πολύ ωραία. Πλέον βλέπω ότι ταυτόχρονα με το πλάτος αυξάνει και το ύψος του φύλου της πόρτας. Close test block. Ξαναγυρνάμε. Και τώρα αυτό που μένει είναι να αλλάζει ταυτόχρονα και το τεταρτοκύκλιο, το οποίο χρησιμοποιούμε για να δείξουμε την κατεύθυνση του ανοίγματος. Αυτό θα γίνει με ένα scale. Αν όμως το δοκιμάσουμε απευθείας επάνω στο μπλοκάκι έτσι όπως το έχουμε δημιουργήσει, θα δούμε ότι δεν λειτουργεί σωστά. Θα σας το δείξω. Scale λοιπόν, με βάση το distance. Και θέλουμε να κάνουμε scale αυτό το αντικείμενο. Έχει προσθεθεί λοιπόν σαν action. Αν κάνω test block τώρα, θα δω ότι ενώ γίνεται scale, ξεφεύγει. Βλέπετε? Δεν γίνεται ομοιόμορφα, δεν γίνεται σωστά. Αυτό συμβαίνει τώρα γιατί το distance δεν είναι το άνοιγμα, η ακτίνα του τεταρτοκυκλίου. Συνεπώς θα κάνουμε delete το action από το παράμετρο αυτό και θα πρέπει να βρούμε έναν άλλον τρόπο για να κάνουμε scale το τεταρτοκύκλιο. Ο τρόπος αυτός είναι δημιουργώντας chained action, δηλαδή ένα action εδώ να προκαλεί ένα επόμενο action. Άρα χρειαζόμαστε μια δεύτερη παράμετρο. Την τοποθετούμε λοιπόν στο άνοιγμα αυτό, γιατί θέλουμε την ακτίνα να τη χρησιμοποιήσουμε. Εδώ δεν θέλουμε να εμφανίζεται το συγκεκριμένο παράμετρο, οπότε στο number of grips θα του πω ότι θέλω 0 και στο chained actions θα του πω ότι θέλω yes, να συμβαίνουν. Ξαναγυρνάω στα actions. Στο stretch το οποίο είχα δημιουργήσει θα κάνω ένα modify selection set έτσι ώστε να διαλέξω έτσι ώστε new selection set για να διαλέξω εκτός από το αντικείμενο αυτό και το παράμετρο. Συνεπώς όταν πλέον θα γίνεται stretch το distance 1, θα γίνεται stretch και το distance 2. Θα το συμπαρασύρει. Και τώρα, αφού το έχω κάνει αυτό, θα κάνω scale και θα κάνω scale το τεταρτοκύκλιό μου χρησιμοποιώντας αυτό το παράμετρο. Βλέπετε ότι το action έχει τοποθετηθεί στο συγκεκριμένο παράμετρο. Στο distance 1 τώρα, ας πάω να αλλάξω το number of grips σε 1, να εμφανίζεται μόνο αυτό το grip, για να τεστάρουμε τώρα πλέον το block μας. Τώρα, όσο και να αλλάξω την διάσταση, το τεταρτοκύκλιο ακολουθεί το μέγεθος. Close test block. Το μπλοκάκι μας είναι έτοιμο. Save block. Και close block editor. Τώρα το συγκεκριμένο block, ας το βάλουμε εδώ, είναι έτοιμο να χρησιμοποιηθεί και σε άλλα ανοίγματα και θα εμφανίζει πάντα σωστά αποτελέσματα.